Την έχει περάσει την κατάθλιψή του, ρε παιδί μου. Και την έχει περάσει και την περνάει και μπορεί να την περνάει και τώρα. Και πώς το αντιμετωπίζεις? Υπήρξαν περίοδοι που το αντιμετώπισα με όλες τις μεθόδους που συνήθως είδα κάποιον ειδικό και ούτω καθεξής. Υπήρξαν περίοδοι που την αρνήθηκα και υπήρξαν και υπάρχουν περίοδοι που ξέρεις, αποφασίζω ότι είναι μέρος του χαρακτήρα μου και ίσως πρέπει να μάθω να ζω με αυτή. Ναι. Νομίζω ότι είμαι σε φάση άρνησης, δεν σου κρύβω. Την περνάω ακόμα αυτή. Την περνάς αυτή τη στιγμή, έτσι? Ναι, και νομίζω ότι περνάω φάση άρνησης. Αν θέλω να είμαι δίκαιη με τον εαυτό μου, νομίζω ότι βαθιά μέσα μου έχω θλίψη και ίσως κατάθλιψη, αλλά δεν έχω τη δύναμη να την αντιμετωπίσω. Αυτό έχει να κάνει με την απώλεια της μαμάς? Υποψιάζομαι ότι έχει να κάνει. Αυτό το οποίο με ταλαιπωρεί και με ανησυχεί περισσότερο απ' όλα και το λέω και δημοσίως νομίζω για να το ξορκίσω, είναι ότι εδώ και ένα χρόνο που έχω χάσει τη μαμά μου δεν έχω αισθανθεί τίποτα, δεν έχω ξεσπάσει καθόλου, δεν έχω τίποτα. Έχεις χάσει γονιό και ναι, πολύ αγαπημένο, δεν μπορεί να είναι φυσικό αυτό. Όχι, δεν είναι. Και ειδικά για μένα που είχα τόσο αυτοκόλλητη σχέση, έχω την εντύπωση ότι αυτό κάπως αλλιώς μου προκύπτει ψυχοσωματικά, με νεύρα, δεν ξέρω, και κάπου αλλού θα οδηγήσει. Προσπαθώ, δεν βγαίνει όμως. Οπότε αποφάσισα να το αποδεχτώ και να περιμένω. Προσπαθείς να ξεσπάσεις και δεν σου βγαίνει? Προσπαθώ, ξέρεις, κάνω όλα όσα φαντάζεται κάποιος. Πηγαίνω, βλέπω με τα πράγματά της, τη φωτογραφία της, προσπαθώ να μιλήσω, προσπαθώ να τις γράψω σε ένα ημερολόγιο. Και εκτός από κάποιες πολύ λίγες στιγμές, πολύ λίγες όμως μετρημένες στα δάχτυλα, που έχω πει να πάρω τηλέφωνο τη μαμά μου, ή τη μέρα που συνέβη το ατύχημα και βρέθηκα ολομόναχη το βράδυ στο νοσοκομείο και έκλεισε η πόρτα και φύγαν όλοι, με έπιασε το παράπονο και τώρα θέλω τη μαμά μου, δεν το έχω αισθανθεί ούτε μία φορά. Ούτε μία. Αυτό δεν μπορεί να είναι φυσικό. Έχω κλάψει πολύ πριν συμβεί. Πολύ, γιατί το περίμενα. Αλλά δεν νομίζω ότι αρκεί. Ναι. Ο πατέρας σου τι ρόλο μπορεί να παίξει? Αυτό είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να λειτουργήσει καταλυτικά, που μπορεί να σε βοηθήσει ή να ξεσπάσεις ή να το ξεπεράσεις ή να... ή τον κρατάς απ' έξω συνειδητά για να μην τον επιβαρύνεις? Νομίζω όχι. Τον κρατάω απ' έξω όχι συνειδητά. Νομίζω τον κρατάω απ' έξω με ένα... Μάλλον το έχω πει πάρα πολλές φορές και το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Γιατί εκείνος νομίζω το διαχειρίζεται με το πιο υγιή τρόπο. Έχει περάσει θλίψη, περνάει, έχει κλάψει. Συνεχίζει να την έχει στη ζωή του σωστά κατά την άποψή μου. Έχει αρχίσει να βλέπει τους φίλους του, να κάνει πράγματα για τον εαυτό του, να ακολουθεί το πρόγραμμά του. Το ξέρει, το συζητάμε. Και πολλές φορές όταν πηγαίνει να αφήσει ένα λουλούδι οτιδήποτε, λέω, τι πας? Και εκεί και τι έγινε, δεν είναι και τίποτα. Το κουβεντιάζω μαζί του. Ο μπαμπάς μου λειτουργεί για μένα ακόμα σαν... πώς να σου το εξηγήσω. Με κάνει και αισθάνομαι ασφαλής. Με κάνει και αισθάνομαι ότι ακόμα υπάρχει κάποιος που φροντίζει για όλα για μένα, ακόμα και αν πρακτικά δεν συμβαίνει. Μπορεί να μην είναι σωστό. Καταλαβαίνω ότι πρέπει να φροντίσω εγώ εκείνον κάποια στιγμή. Αλλά ακόμα για όσο ακόμα γίνεται... Θέλω για λίγο την ανακούφιση του ότι φροντίζει εκείνο σε μένα. Ότι φροντίζει εκείνο, ναι, το καταλαβαίνω αυτό.